όπως ξεκινήσαμε για τα κοντοσούβλια να σας δείχνουμε διάφορες σκοπές και πώς μπορείτε να τις μαρινάρετε ή να τις χρησιμοποιήσετε, το ίδιο θα κάνουμε και για τις μπριζόλες. Και ξεκινάμε από το χοιρινό κρέας πρώτα και θα πάμε και σε άλλα κρέατα. Εδώ το έχουμε με μπριζόλες λαιμού με το κόκαλο. Έχουν όλες κόκαλο, γιατί μαλώνουμε εμείς για τα κόκαλα καμιά φορά. Ναι, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις πισταριές Άμπρικιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Στην παρέα μας είναι και ο Γιώργος Καραγιάννης. Δεν φαίνεται στα βίντεο, δεν μπορεί να έρχεται, είναι μακριά. Του κρύβουμε με το ματιάξι. Το ματιάσετε κιόλας και έχουμε άλλα. Λοιπόν, παρόλα αυτά είναι ο εμπνευστής και ο δημιουργός των καρικευμάτων μας Grill Philosophy. Φίλος, συνεργάτης, συνέτερος από παλιά. Θα πάω εγώ για τη τσιμπουράκι. Να πας, γιατί εδώ δεν θα χρειαστεί να μαρινάρουμε για πολλή ώρα. Τα λέμε σε λίγο, παιδιά. Και στο ενδιάμεσο θα μπορέσουμε να πιούμε κανένα τσιμπουράκι. Λοιπόν, μπριζόλα λαιμού. Έχει αρκετό ενδομυϊκό λίπος, έχει πάρα πολύ κολαγόνο, είναι πάρα πολύ νόστιμο κομμάτι και τρυφερό, μαλακό. Παρόλο δηλαδή που είναι ένας μυς που παίρνει φορτία, γιατί βρίσκεται στο λαιμό του ζώου, άρα στηρίζει μεγάλο βάρος. Παρόλα αυτά, λόγω του πολύ κολαγόνου που διαθέτει, είναι ένα μαλακό κομμάτι κρέατος. Θέλει σωστό χειρισμό όμως στο ψήσιμο. Πάμε πρώτα να το περιποιηθούμε. Οι 4 αυτές μπριζόλες είναι περίπου 1,5 κιλό, 1.400 και κάτι. Θα σας δώσω δοσολογία για το 1 κιλό. 40 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για το κιλό και 120 γραμμάρια νερό. Ρίχνουμε το μείγμα εδώ. Επαναλαμβάνω πως τη δοσολογία σας τη δίνω για 1 κιλό κρέας. Θέλουμε κρύο νερό. Διαλύεται πάρα πολύ γρήγορα και εύκολα. Διαλύονται όλα τα υλικά που έχει μέσα και θέλουμε να λιώσει και το αλάτι για να μπορεί να εισχωρήσει στο εσωτερικό του κρέατος, στην επιφάνεια κυρίως, γιατί όπως είπαμε πολλές φορές η μαρινάδα μας θέλουμε να πάει μερικά χιλιοστά πιο μέσα από την επιφάνεια. Δεν είναι επιθυμητό να πάει πολύ βαθιά, αλλά δεν είναι και δυνατόν να συμβεί αυτό το πράγμα. Ανάλογα με το μέγεθος των κομματιών, αν είναι χοντρή κοπή ή λεπτή, θα έχουμε και διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα και παίζει ρόλο και στο νερό που θα χρησιμοποιήσουμε. Όσο πιο λεπτή είναι η κοπή, όσο πιο μικρά είναι τα κομμάτια του κρέατος, τόσο περισσότερο νερό θα χρησιμοποιήσουμε, δηλαδή από 120 γραμμάρια μέχρι και 150 αν πρόκειται για σουβλάκι. Αλλά αν είναι χοντρή η κοπή θα πάμε στα 80 γραμμάρια νερό. Αυτό θα το καταλάβετε κι εσείς με τον καιρό χρησιμοποιώντας τα μείγματά μας. Περιχύνουμε από τη μία την πλευρά και από την άλλη. Και τώρα γυρίζουμε πάνω κάτω κάνοντας ελαφρύ μασάζ έως ότου απορροφηθούν όλα τα υγρά. Δεν είναι τα υγρά μας απλό νερό, τώρα πλέον είναι ένα διάλειμμα. Ένα διάλειμμα με ένα εξαιρετικό μείγμα και βοηθάει το μείγμα μας πάρα πολύ αυτή την υγρασία να εισέλθει στο εσωτερικό του κρέατος, στην επιφάνεια όπως είπαμε. Όσο λιγότερη υγρασία έχει ένα κρέας, τόσο πιο γρήγορα απορροφάται η μαρινάδα μας στο εσωτερικό του. Και αυτό θα είναι και ένα κριτήριο για να επιλέξετε πόσο τελικά νερό θα χρησιμοποιήσετε στη μαρινάδα. Είναι θέμα εμπειρίας, εμείς ξέρουμε, προσπαθούμε να σας την μεταφέρουμε με παραδείγματα όσο καλύτερα μπορούμε. Βλέπετε ότι η μπριζόλα άρχισε ήδη να απλώνει. Πολύ γρήγορα αρχίζει η μαρινάδα μας και δουλεύει στα κρέατα. Βλέπετε, έχουν χαλαρώσει οι ιστοί. Αυτό είναι το ζητούμενο. Δεν είναι ένα το υλικό που κάνει αυτή τη δουλειά, αλλά είναι όλα μαζί, συνεργούν όλα μαζί και το μυστικό μας είναι η ισορροπία. Εάν δεν υπάρχει ισορροπία, κανένα αποτέλεσμα δεν θα φέρετε. Ούτε στη γεύση, ούτε στο μαρινάρισμα, ούτε στο μαλάκωμα, ούτε σε τίποτα. Η ισορροπία είναι το μυστικό μας. Σχεδόν έχουν απορροφηθεί τα υγρά και κάπου εδώ προσθέτετε
20 ml ηλιέλαιο για κάθε κιλό κρέατος. Θα μπορούσατε, έχουμε δώσει και άλλες συνταγές με διάφορες άλλες μίξεις ή προσθήκες μεμονωμένων μπαχαρικών μαζί με τα καρικεύματά μας, με μουστάρδα και με άλλα πράγματα. Η γεύση, παιδιά, δεν έχει τέλος, δεν είναι μία, είναι πολλές. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, μπορείτε να τα αφήσετε εδώ στο σκεύος να μαριστεί το λιγότερο 2 ώρες. Καλύτερα θα ήταν από την προηγούμενη μέρα να κάνετε το μαρινάρισμα. Εμείς βέβαια θα τα αφήσουμε περίπου κάνα 2 ώρες να πιούμε τα τσιπουράκια, να ανάψουμε φωτιά και να τα ψήσουμε. Για περισσότερες μέρες και να μην σας ώρες από την προηγούμενη δηλαδή, και για να μην σας πιάνουν χώρο στο ψυγείο τέτοια σκεύη, μπορείτε να τα βάλετε μέσα σε σακούλες που είναι ειδικές για κρέατα. Αυτό. Πάμε για τα τσιπουράκια. Λοιπόν, έφερες και εργαλεία σήμερα εδώ πέρα, βλέπω. Βέβαια. Το τσιπουράκι θα το βρείτε στο e-shop μας, παιδιά. Εξαιρετικό, μονοπικιλιακό και βιολογικό. Γιατί εσύ μεγάλο πυρήνιο και εγώ μικρό? Εσύ είσαι μικρός. Να πω ότι έβαλες και τίποτα σοβαρό. Αυγά θα βγάμε. Τρέχουν τα σάλια. Εσύ πας στο φαγητό. Στην υγεία σας, παιδιά. Στην υγεία σας, παιδιά. Ώσπου να γίνουν η φωτιά για να ψήσουμε τις μπριζολίτσες, έχουμε λίγο χρόνο. Η φωτιά συνήθως η δικιά μας, όπως την ανάβουμε, κρατάει τουλάχιστον μισή ώρα. Η ελιά δεν πρέπει να λείπει από κανένα τραπέζι με μεζέδες, παιδιά. Είναι ο εθνικός μας μεζές. Πάντα παίζει η ελιά. Θα βρείτε όσα σχέδια ελιάς θέλετε. Ποικιλίες με διαφορετικό τρόπο φτιαγμένες, εξαιρετικές είναι όλες. Σαν πολύ το σηκώνεις αμάν. Στην υγεία σας, παιδιά. Εντάξει, έχουμε χρόνο να το απολαύσουμε. Σε λίγο θα τα πούμε στα ψησίματα. Λοιπόν, ψήνουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Έχουμε σταχτώσει για να μην εκπέμπει μεγάλη θερμότητα. Σύντομα γυρίσματα για να ψηθεί σωστά σε βάθος, στον πυρήνα δηλαδή του κρέατος. Προσέξτε η κοπή να είναι ομοιόμορφη, να μην είναι αλλού χοντρό, αλλού λεπτό, για να έχετε και ομοιόμορφο ψήσιμο. Είναι χοιρινό, θέλει καλά ψήσιμο μέχρι μέσα, μέχρι τον πυρήνα, 72 με 75 βαθμούς εσωτερικά, για να είμαστε απόλυτα ασφαλείς. Λοιπόν, συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Έχω κάνει τουλάχιστον 3 γυρίσματα ακόμα. Θέλουμε ομοιόμορφα να πάει η θερμοκρασία πάνω στο κρέας. Γυρίζουμε και έτσι, όπως βλέπετε τώρα, αλλά στο επόμενο γύρισμα θα γυρίσουμε έτσι. Για να δέχεται την ίδια θερμοκρασία, γιατί σχεδόν ποτέ η θερμοκρασία δεν είναι η ίδια από εδώ μεριά από την ψισταριά με την από εκεί μεριά. Πάντα υπάρχει μια μικρή διαφορά. Γι' αυτό γυρίζουμε και έτσι. Και έτσι και έτσι. Μπορεί αν χρειαστεί να αλλάξουμε και θέση, αν δούμε ότι μία προπορεύεται, να πάρουμε αυτή που είναι πιο πίσω και να την πάμε εδώ. Να αλλάξουμε θέσεις δηλαδή. Ο ψίστης, αυτή είναι η δουλειά του. Αυτή είναι η δουλειά του ψίστη. Να παρακολουθεί το ψητό κάθε στιγμή. Πολλά τα γυρίσματα. Ελέγχουμε πάντα αν θέλουμε να γυρίσουμε τώρα. Βλέπετε έχει καλύτερο χρώμα από εδώ. Δεν είναι ακόμα για γύρισμα. Πολλά γυρίσματα για ομοιόμορφο ψήσιμο. Κάποια στιγμή θα σας τα πω πιο αναλυτικά γιατί. Έχουμε κάνει παλαιότερα και τεστ και το δείξαμε σε βίντεο ποια μπριζόλα θα ψηθεί καλύτερα. Αυτή με τα πολλά γυρίσματα ή με τα λιγότερα. Μαντέψτε ποια ήταν πιο ζουμερή. Να πάρουμε και μια θερμοκρασία, έτσι περισσότερο για να το δείτε εσείς. Σε λεπτές κοπές είναι δύσκολη η μέτρηση της θερμοκρασίας, γιατί επηρεάζεται από το επιφανειακό στρώμα, από το περιφερειακά,
είναι πάνω από 70 βαθμούς, αλλά θέλουμε χρώμα όμως. Το τρυπάω και το ξανατρυπάω για εσάς να δείτε. Εγώ πλέον τις βγάζω με το μάτι εμπειρικά. Θέλουμε περισσότερο χρώμα από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα πάνω. Πιο έντονο χρώμα δηλαδή, γιατί η νοστιμιά είναι και στο χρώμα, από αυτό που βλέπετε εδώ. Θα σας το δείξω λίγο πριν τις βγάλω. Λοιπόν, είμαστε 75 συν, έτσι πρέπει να είναι το χοιρινό κανονικά. Κάνουμε τα τελευταία γυρίσματα, να πάρει χρώμα. Θα ανέβει κι άλλο σίγουρα η θερμοκρασία εσωτερικά. Το που μας ενδιαφέρει όμως είναι να έχουμε καλό χρώμα εξωτερικά, γιατί η γεύση είναι εκεί πέρα. Είναι έτοιμες. Τις αφήνουμε εδώ στην άκρη να ξεκουραστούν. Ευτυχώς ο μικρός πειθαρχεί και μου υποσχέθηκε θα περιμένει 6-7 λεπτά, γιατί αυτό είναι το σωστό, να περιμένουμε 6-7 λεπτά. Σε λίγο η συνέχεια. Κάψε. Τα εργαλεία τα έχω εγώ. Άντε πάρε. Έτσι. Βλέπετε, καλό ψημένο. Όπο. Τέλεια. Πολύ μαλακία. Έχει τη χάρη της η μπριζόλα του λαιμού. Όλα έχουν τη χάρη τους. Έτσι. Πάρε μικρά. Ορίστε. Πού να πω στο χέρι με τα μαχαίρια. Άμα και εγώ τα έχω τα εργαλεία, είπαμε. Τέλεια. Και από γεύση σκίζια. Πολύ μαλακή, ζουμερή και νόστιμη. Για μας. Γεια μας. Γεια παιδιά. Δοκιμάστε μπριζόλες λαιμού. Προσοχή στο ψήσιμο και στη γεύση. Και μια κρύα μπύρα. Είναι ό,τι πρέπει. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα με καλή παρέα.